my beloved Holy Resurrection family, on October 19th, 2024, we will welcome back Stelios Dionysiou for an unforgettable night. Το έργο που ετοιμάζεται εδώ πραγματικά είναι ένα εντυπωσιακό έργο. Ο κόσμος μπορεί ακόμα να μην έχει καταλάβει το μέγεθος. Βέβαια, μπορεί να μην έχει καταλάβει το μέγεθος του έργου, γιατί δεν μπορούν όλοι να ξέρουν από αυτές τις δουλειές και τα σχετικά, αλλά όταν το δεις πραγματικά μένεις άφωνος. Στέλιο! Αληθώς ο Κύριος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μετά από τόσο καιρό, με τις πιο ωραίες αναμνήσεις. Αυτό είναι... Σε αγαπάμε πάρα πολύ. Και το ξέρω ότι με αγαπάτε κι εσείς. Και είμαι σίγουρος 19 Οκτωβρίου, στην εκδήλωσή μας θα περάσουμε πάλι φανταστικά όπως είχαμε περάσει πριν από 3 χρόνια. Πριν από 3 χρόνια όμως δεν υπήρχε αυτό που κρύβεται πίσω από τον ναό. Τώρα θα κάνουμε ένα tour. Μπράβο. Okay. Λοιπόν, φεύγουμε. Πάμε. Βλέπετε, Στέλιο, έχει γίνει μία μεταμόρφωση εδώ. Πραγματικά, father μου, δεν το πιστεύω. Θυμάμαι που εδώ πατάγαμε και ακόμα είχε νερά κάτω, ήταν γιαπί. Να το πω έτσι. Και ξαφνικά βλέπω ένα γήπεδο που οι προδιαγραφές του είναι υπερσύγχρονες, πολύ έτσι, το κάτι άλλο. Συγχαρητήρια σε εσάς, σε όλη την ομάδα. Έχουμε φοβερή ομάδα. Ακριβώς. Πραγματικά πολλά συγχαρητήρια. Είμαι συγκινημένος και που βλέπω κιόλας είναι καθώς και το παράθυρο να φαίνεται και η εκκλησία. Αυτό είναι σημείο αναφοράς. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συγχαρητήρια, πολλά μπράβο. Σας περιμένουμε γιατί εδώ θα γίνει η παρουσίαση, όπως είχατε πει, και πιστεύω αυτό το βάλω στο βιντεάκι που θα κάνω μοντάζ. Μήπως κάνουμε το επόμενο εδώ, Στέλιο, στο χώρο αυτό και έχει ο Θεός. Για να δούμε. Να είμαστε καλά, εννοείται, εγώ δεσμεύομαι ότι όταν θα είναι έτοιμα και θα είναι έτοιμο να το ανοίξουμε στον κόσμο και να το δει ο κόσμος, θα χαρώ πάρα πολύ να είμαι κι εγώ ανάμεσα στον κόσμο. Και εγώ, μην με ξεχνάς. Και εσύ. Πιστός ο λόγος. Είχαμε δώσει υπόσχεση. Αυτό η υπόσχεση κρατάει και δείχνει τι άνθρωπος είναι και ο Στέλιος και πραγματικά θα είναι μια ξέχαστη βραδιά, όπως ήταν και η πρώτη βραδιά, αλλά εδώ θα έχει διπλή χάρη. Γιατί είμαστε στο σπίτι μας πλέον. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, σας περιμένουμε 19 Οκτωβρίου με το καλό. We welcome all of you to come and join in the fun. We welcome you to come online, buy your tickets now, limited space, and I look forward to personally greeting each and every one of you that night. God bless and God keep you.